Η Ρωσία δεν βοήθησε ποτέ την Ελλάδα. Πολλοί περιμένουν να μας βοηθήσει, ακόμα και να μας σώσει η Ορθόδοξη Ρωσία. Η Ρωσία όμως ποτέ δεν βοήθησε την Ελλάδα, σύμφωνα με την ιστορία. Ούτε και τώρα θα το πράξει. Από ό,τι αρχίζει να φαίνεται, διότι η Ρωσία πρέπει να παίξει το ρόλο του κακού στην εκαθίδρυση της παμπάλαιας τάξης πραγμάτων που μας την παρουσιάζουν σαν νέα. Ο ρόλος της Ρωσίας είναι ύποπτος. Επειδή υπάρχουν πολλά περίεργα σημεία στην πολιτική της, παράλληλα ετοιμάζεται για πόλεμο και ως γνωστό, πόλεμος με έναν δεν γίνεται. Πρέπει να υπάρχει και εχθρός, αλλά όταν δεν υπάρχει τέτοιος τον δημιουργούν. Πριν αρχίσει η καταγραφή των συμπεριφορών της Ρωσίας προς την Ελλάδα κατά τη διάρκεια της ιστορίας, ας δούμε την προσφορά της Ελλάδος προς τη Ρωσία, όπως την περιέγραψε ο ακαδημαϊκός αρχιεπίσκοπος Αθηνών Χρυσόστομος Α. Παπαδόπουλος. Τι έπραξαν οι Έλληνες υπέρ της Ρωσικής Εκκλησίας και του ρωσικού λαού καταφαίνεται από την ίδια την ιστορία, την οποία Έλληνες διήφθηναν και χειραγώγησαν για να αναπτυχθεί ο νέος χριστιανικός λαός. Όλες οι λεπτομέρειες, όχι μόνο της θρησκευτικής αλλά και της κοινωνικής και πολιτικής ζωής, κάθε τάξη στη χώρα, κάθε θεσμός και νόμος, κάθε που συνεντέλεσε τη θεμελίωση της αληθινής ιστορικής ζωής, επιτελέστη υπό την άμεση χειραγωγία των Ελλήνων. Το 862 μετά Χριστόν, οι Έλληνες αδελφοί Κυρίλλος και Μεθόνιος αποφασίζουν να διαδώσουν το Ευαγγέλιο στους Λάφους και να τους διδάξουν την αλήθεια του Χριστού. Έλληνες υπήρξαν οι πρώτοι Άγιοι της Ρωσίας, οι πρώτοι επίσκοποι και οι πρώτοι διδάσκαλοι αυτής και χειραγωγοί. Οι Έλληνες εισήγαγαν πρώτοι τις τέχνες και τις δίδαξαν στους Ρώσους. Είναι αλήθεια ότι ποτέ δεν ευεργετήθηκε έτσι άλλος λαός όπως ο ρωσικός από τον ελληνικό. Ακόμα και ο δικέφαλος Βυζαντινός αετός, τον οποίον χρησιμοποιούν ως έμβλημα οι Ρώσοι, οφείλεται στο δικαίωμα που απέκτησαν από το γάμο του Τσάρου Ιβάν του Τρίτου με τη Βυζαντινή πριγκίπισσα Σοφία Παλαιολογίνα, η οποία ήταν ανεψιά του τελευταίου μας αυτοκράτορα Κωνσταντίνου Ι.Α. Παλαιολόγου, δηλαδή πρίκα τους ήταν ο δικέφαλος αετός. Ας δούμε τώρα τι έπραξαν οι Ρώσοι για την Ελλάδα. Η πρώτη επίθεση των Ρώσων εναντίον της Ελλάδος, που ως έτσι δεν θέλουν να τη γνωρίζουμε, έγινε κατά τη Ρωμαϊκή περίοδο, επί διοικήσεως του αυτοκράτορας Αντωνίνου του Ευσεβούς 138-161 μετά Χριστόν, περίοδο κατά την οποία κινήθηκαν οι σαυρομάτες εναντίον της Ελλάδος. Αλλά δεν ξέρουμε τι έγινε μετά. Φυσικά ποτέ δεν διδάχτηκε η επίθεση των σαυρωματών στη χώρα μας, γιατί δεν πρέπει να γνωρίζουμε τι είναι οι σαυρομάτες, ποια οι σχέσεις τους με τον Ηρακλή, ούτε γιατί επιτέθηκαν στην Ελλάδα. Έτσι, στα καλά καθούμενα, αποφάσισαν μια μέρα να επιτεθούν στην Ελλάδα. Οι σαυρομάτες, με ό,τι υπονοεί η ονομασία του λαού αυτού, ήταν ένας λαός στα εδάφη της σημερινής Ρωσίας. Στα ελληνικά ονομαζόντουσαν Σαυρομάτες και η χώρα στην οποία ζούσαν ονομαζόταν Σαρματία. Σύμφωνα με τη γεωγραφία, η Ασιατική Σαρματία είναι ο σημερινός Κάφκασος και η Ευρωπαϊκή Σαμαρτία είναι η Ρωσία. Οι σημερινοί Ρώσοι φυσικά και γνωρίζουν ότι οι πρόγονοί τους ήταν οι Σαυρομάτες, Σαρμάτες. Ως απόδειξη αποτελεί το γεγονός ότι έχουν δώσει το όνομα Σαρμάτ στο τελευταίο τους διυπηρωτικό πυρηνικό πύραυλο. Τον ρωσικό πύραυλο Σαρμάτ, το ΝΑΤΟ τον έχει κωδικοποιήσει ως Σατανά, Σατάμ, συμπτώσεις. Αργότερα, πολλές φορές επιτέθηκαν οι Ρώσοι εναντίον του Βυζαντίου, το 865, το 906, το 941, το 943, το 971 και το 1043. Τα αποτελέσματα των επιθέσεων αυτών ήταν οι φόνοι, εμπρισμοί, ατιμώσεις, λαιλασίες, βεβηλώσεις ιερών και οσίων, εχμαλωσίες, αρπαγές και κάθε άλλο κακό. Όλα αυτά ανάγκασαν τον Πατριάρχη Φώτιο να είπε:
Τι τούτο της η χαλεπή αυτή και βαρία πληγή και οργή. Πόθεν εν ημίν ο υπερβόρειος αυτός και φοβερός ενέσκυψε κεραυνός. Πόθεν η βαρβαρική αυτή και πυκνή και αθρώα κατεράγην θάλασσα. Όταν η βασιλεύουσα πόλη του πλανήτη κινδύνευε να πέσει στα χέρια των Οθωμανών, η ομόδοξη Ρωσία ήταν οπούσα και οι Έλληνες είχαν στηρίξει τις ελπίδες τους στη Δύση, όπως ακριβώς γίνεται και τώρα. Καθ' όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας η Ρωσία ποτέ δεν βοήθησε. Επιφανειακά έκανε κάποιες ενέργειες, αλλά ο σκοπός της ήταν ο αντιπερισπασμός με σκοπό να ωφεληθεί η ίδια. Οι σκλαβωμένοι Έλληνες περίμεναν τη βοήθεια της Ρωσίας που δεν ήρθε ποτέ. Και η ελευθερία ήρθε όταν κάποιοι αρχηγοί συνεπήραν το ελληνικό λαό στην Επανάσταση χωρίς τη βοήθεια κανενός. Όταν οι Έλληνες κάναμε την Επανάσταση του 1821, πάλι η Ρωσία έλειπε. Η Ρωσία ως μέλος της Ιεράς Συμμαχίας των Μοναρχών της Ευρώπης, Ισπανία, Γαλλία, Πρωσία, Αυστρο-Ουγγαρία και Ρωσία. Παρουσία της Αγγλίας στο Λάμβαχ αντίθετη στην Ελληνική Επανάσταση. Κατά την περίοδο της Επανάστασης του 1821, ο τότε τσάρος της Ρωσίας Αλέξανδρος ο Α, δια του πρεσβευτή του στην Κωνσταντινούπολη, Τουργκόφ, προσφέρθηκε να βοηθήσει τους Τούρκους για να καταπνίξουν την ελληνική ανταρσία. Ο δε αντικαταστάτης του, τσάρος Νικόλαος ο Α, δήλωνε: «Καταργέμαι, αποτροπιάζουμε τους Έλληνες αν και είναι ομόπιστοί μου». Η διαγωγή τους υπήρξε φρικώδης, εκκλιματική και απόβλητος. Θεωρώ δε αυτούς πάντοτε ως υπήκουους, στασιάζοντας ολοφάνερα κατά του νομίμου ηγεμόνα τους. Σημειώνει εννοεί το Σουλτάνο. Δεν επιθυμώ την απελευθέρωσή τους. Δεν την αξίζουν και θα είναι ολέθριο παράδειγμα για όλους τους λαούς αν κατόρθωναν να ιδρύσουν ελεύθερο κράτος. Μετά από λίγα χρόνια και μετά την ανακοχή του πολέμου του 1878, κατά τη διάρκεια των συζητήσεων για τη συνθήκη της ειρήνης στον Άγιο Στέφανο της Κωνσταντινούπολης, η Ρωσία ήθελε να ιδρύσει τη Μεγάλη Βουλγαρία. Ήθελε δηλαδή την έξοδό της στο Αιγαίο αγνοώντας την Ελλάδα. Εν συνέχεια, το 1921, ο Στάλιν βοήθησε τον Κεμάλ Ατατούρκ κατόπιν γραπτής συμφωνίας, δίνοντάς του χρυσό και οπλισμό. Δεν μπορώ να μην αναφέρω μια πληροφορία πολλαπλής χρησιμότητας, παρακάμπτοντας για λίγο το θέμα για τον Στάλιν που ενδεχομένως να δικαιολογήσει την ανθελληνική του στάση. Μήπως βοήθησαν τους ομόδοξους Έλληνες το 1922 στη Σμύρνη? Προφανώς. Γι' αυτό μάλιστα υπεγράφει τις 16 Μαρτίου του 1921 σύμφωνο φιλίας ανάμεσα στους Μποσελβίκους και στην Άγκυρα, σύμφωνο με το οποίο η Άγκυρα παραχωρεί Ναχισεβάν και το Βατούμ και η Μόσχα δεσμεύεται για στρατιωτική και οικονομική βοήθεια. Τούτο άξιζε για το Κεμάλ όσο τίποτε άλλο τη δεδομένη χρονική στιγμή που είχε ως αντίπαλο ένα ισχυρότατο ελληνικό στρατό. Οι συνέπειες από τη σύναψη του συμφώνου είναι τεράστιες, καταρχάς για την εξέλιξη του ελληνοτουρκικού πολέμου, καθότι επέτρεψε στην Άγκυρα να μεταφέρει τις μοναδικές ισχυρές στρατιωτικές δυνάμεις Κιαζίμ Πασά που διέθετε στο ανατολικό και δυτικό μέτωπο εναντίον του ελληνικού στρατού, καθώς και να συγχρονίσει το στρατό με σταθερή προμήθεια ρωσικών όπλων αλλά και με τροφοδοσία. Η βοήθεια που προσέφερε στους Τούρκους ο Στάλιν ήταν τότε που η Ρωσία εμαστίζεται από πρωτοφανή πείνα και ο χρυσός ήταν αναγκαίος για να χρησιμοποιηθεί στο να τραφούν οι Ρώσοι και όχι να βοηθηθούν οι Τούρκοι για να μας φάξουν στη Μικρά Ασία. Εν τούτης, προτιμήθηκε η καταστροφή της Ελλάδος παρά να χορτάσουν οι Ρώσοι. Ο Νορβηγός καθηγητής και διπλωμάτης Φορ Νάνσεν, ο οποίον είχε οριστεί από την Κοινωνία των Εθνών, τώρα ΟΗΕ, ως ύπατος αρμοστής για τον επαναπατρισμό των απανταχού εχμαλώτων, έγραφε το 1928
ότι η πείρα του ρωσικού λαού το 1921 ήταν φρικιαστική. Πολλοί πέθαναν από την πείνα. Υπήρχε ανθρωποφαγία. Έκαναν εκταφή πτωμάτων για να φάνε, και το τραγικότατο, γονείς σκότωναν και έτρωγαν τα νήπια παιδιά τους. Ο Στάλιν προτίμησε να βοηθήσει τον Ατατούρκ να μας καταστρέψει παρά να βοηθήσει τους Ρώσους. Μετά την ύπουλη συμπεριφορά της Ρωσίας στη μικρασιατική καταστροφή, η Ρωσία πάλι ενεπλάκη στα ελληνικά ζητήματα μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου με σκοπό τη φθορά της Ελλάδος. Στον συμμορητό πόλεμο, σύμφωνα με πόρισμα επιτροπής του ΟΗΕ ή εμφύλιο σύμφωνα με απόφαση της Βουλής των Ελλήνων, η Ρωσία συνέδραμε στη διεξαγωγή του πολέμου αυτού, κήτη η τύχη της Ελλάδος είχε αποφασιστεί στη Γιάλτα. Η Ελλάς να ανήκει 9-10 στη Δύση, αυτά που γινόντουσαν παλιά γίνονται και τώρα. Οι Έλληνες περιμένουν τους Ρώσους να μας σώσουν, αλλά η Ρωσία δια του Αλφα Ντούνκιν ανακοίνωσε ότι η Ρωσία είναι κληρονόμος του Βυζαντίου, ότι η Βυζαντινή αυτοκρατορία τους ανήκει και ότι η Μόσχα θα είναι η τρίτη Ρώμη. Σημείωση: η λέξη τσάρ προέρχεται από το Κέσαρ. Ακόμη και τα βυζαντινά χρώματα έχουν βάλει στις αθλητικές στολές των ρωσικών ομάδων. Μπορεί ο Πούτιν να μην ανέχεται πουτινίες, αλλά στην Ελλάδα από ό,τι φαίνεται θα φερθεί πουτινίστικα. Για τους Ρώσους προέρχει ο μισελληνικός πανσλαβισμός παρά η Ορθοδοξία. Αλλά είπαμε, η Ελλάς είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο των διευθυνιστών, οπότε όλες οι δυνατές χώρες θέλουν την καταστροφή της. Η Ελλάδα από τη σύστασή της ως ελεύθερο κράτος το 1831 μέχρι και σήμερα έχει χρεοκοπήσει 3 φορές επισήμως και έχει φλερτάρει με τη χρεοκοπία ακόμα περισσότερες. Ποτέ όμως δεν υπήρξε ρωσική βοήθεια που να αποτελέσει μαξιλάρι ασφαλείας για τη χώρα μας. Το 1917 οι Μπολσεβίκοι που τερματίζουν το τσαρικό καθεστώς θα ακολουθήσουν επακριβώς την καιροσκοπική πολιτική των τσάρων έναντι της Ελλάδας. Ο Μπολσεβίκος Ρώσος έστειλε όπλα, πυρομαχικά και προμήθειες στο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ εναντίον των Ελλήνων. Σιώπησε προκλητικά όταν οι άτακτοι του Κεμάλ έσφαζαν Έλληνες στην Ιωνία, Έλληνες του Πόντου και Αρμενίους. Ενώ δεν έχασε την ευκαιρία του συστηματικού, πληροφορικού και ιδεολογικού πολέμου έναντι της ελληνικής κοινωνίας και εντός του στρατεύματος με όργανο τους Έλληνες κομμουνιστές. Ενώ όπως έχει αναγνωριστεί, η αντίσταση της Ελλάδος εναντίον των δυνάμεων του άξονα κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν καθοριστική για την άμυνα των Ρώσων εναντίον των Γερμανών. Μετά το τέλος του πολέμου, και ενώ είχε συμφωνήσει με τον Τσόρτσιλ το μεταπολιτικό σκηνικό στην Ελλάδα, εντούτοις ο Στάλιν έπαιξε το πιο βρώμικο ρόλο στη μεταπολιτική μας ιστορία, καλλιεργώντας την ελληνική αριστερά καταστροφικά μυθεύματα. Στη συνθήκη προσάρτησης των Δεκανήσων στην ελληνική επικράτεια το 1998 είναι εκείνος ο οποίος έθεσε επιτακτικά ζητήματα αποστρατικοποίησης τους, δημιουργώντας προηγούμενο το οποίο σήμερα εκμεταλλεύεται η Τουρκία. Η έξοδος του ρωσικού ναυτικού στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο ήταν στρατηγικός στόχος της Μόσχας από την εποχή του Τσάρου Πέτρ Αλεξάνδροβιτς, ο Πέτρος ο Α της Ρωσίας, ο Μέγας. Οπότε κάθε σκέψη στρατιωτικής παρουσίας στα νησιά του Βόρειου Αιγαίου και των Δωδεκανήσων πρωτίστως ενοχλούσε τη Ρωσία και φυσικά βόλευε και εξυπηρετούσε τους Τούρκους. Η Ρωσία κρύβεται πίσω και από το τουρκικό Κάσιος Μπέλι για την επέκταση των θαλάσσιων συνόρων της Ελλάδας από τα 6 στα 12 ναυτικά μίλια. Αντιτίθεται κάθετα σε μια τέτοια εξέλιξη, γεγονός που εξυπηρετεί θαυμάσια την τουρκική στρατηγική στο Αιγαίο. Κατά τα άλλα, εμείς τους παρέχουμε αγκυροβόλιο ανοιχτά της Λίμνου και εμείς σώζουμε τα πολεμικά τους καράβια που χάνουν το πηδάλιο εν πλώ. Φυσικά, ούτε λέξη οι Ρώσοι για τις προκλήσεις της Τουρκίας εναντίον της Ελλάδος.
Μάλιστα, μετά το αποτυχημένο πραξικόπημα έσπευσαν να αγκαλιάσουν τον Τούρκο πρόεδρο Ραμπί Ταγίτ Ερντογκάν, φοβούμενοι ότι μπορεί κάποια στιγμή να τους πάρουν χαμπάρι οι Έλληνες. Έτσι σου λένε, ας εκμεταλλευτούμε και το αντιαμερικανικό αίσθημα των Τούρκων. Υπόσχεται στο φίλο του Ερντογκάν ότι θα τον εξυπηρετήσει στο τυχοδιοκτισμό του και μάλιστα του φτιάχνει και πυρηνικό εργοστάσιο για να πράξει εκτός από ρεύμα, ίσως και πυρηνικές πολεμικές προοπτικές. Μήπως οι Ρώσοι στάθηκαν στο πλευρό των ομόδοξων Ορθόδοξων Ελλήνων όταν αναγνώριζαν το ψευδοκράτος των Σκοπίων ως δημοκρατία της Μακεδονίας? Και πάλι όχι. Και αν θέλει κάποιος να ανατρέξει ακόμα πιο πίσω στην ιστορία, εύκολα θα αντιληφθεί τη συνεισφορά των Ελλήνων προς τους Ρώσους και τους Σλάβους γενικότερα. Συνεπώς το ερώτημα παραμένει κέραιο και είναι το εξής. Οι Ρώσοι στο διάβα των αιώνων ευεργέτησαν τους ομόδοξους Έλληνες έναντι των αλλοθρήσκων ή οι Έλληνες πάντα υπήρξαν ανιδιοτελείς ευεργέτες τους? Η απάντηση μετά την ανωτέρω ιστορική παράθεση ας δοθεί από τον καθέναν αναγνώστη ξεχωριστά. Έχοντας όλοι όμως τη θύμησή μας τη ρίση του τέου Προέδρου της Δημοκρατίας Χρήστου Ζαρζετάκη το Πάσχα του 1985 ότι οι Έλληνες είμεθα έθνος ανάδελφων, αφού συγγενικά μας έθνη δεν υπάρχουν, κατά αντίθεση προς άλλους λαούς που δεν είναι μόνοι αλλά διαθέτουν συγγενείς, όπως οι Σλαβικοί λαοί, οι Αραβικοί, οι Αγγλοσάξονες, οι Λατογενείς λαοί κλπ. Εν κατακλείδη, ο εθνοφιλετισμός στην Ορθόδοξη Εκκλησία είναι εξαιρετικά επικίνδυνος, καθότι δύναται ακόμα να φτάσει σε σημείο διαστροφής. Τέτοιο και ικανό να διαστρεβλώσει το αγιορείτικο χαιρετισμό, ευλογείται ο Κύριος, σε ευλογείται ο Κυρίλλος, με τις όποιες συνέπειες οι οποίες δεν θα απέχουν και πολύ από τις παδικές δοξασίες.